Γεια σας, εδώ Σταυρόλο. Σήμερα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε ένα πανεύκολο πράγμα. Ναι! Πάμε. Γράφουμε πρώτα MC Skin Search. Το δείχνω για λίγη ώρα. Το πατάμε. Πατάμε εδώ M-Skin Search και θα μας δείξει βέβαια εκατομμύρια skin. Όχι εκατομμύρια, θα μας δείξει πολλά skin. Τώρα βρήκε να κάνει reload. Μπαίνουμε σε αυτή τη σελίδα και εμένα δεν μου αρέσει να διαλέγω έτσι, γιατί δεν μπορούμε να δούμε κανονικά πώς είναι το skin. Πατάμε browse. Άντε θα μπει ή όχι. Όπως ξέρετε, έχω χαλιά ίντερνετ. Δεν ξέρω γιατί. Ναι. Πότε θα γίνει. Συγγνώμη για το ίντερνετ. Χίλια συγγνώμη. Άμα μπει ποτέ. Σοβαρά. Browse. Resource ever. Τι μας είπες? Τι? Lenovo. Τέλος πάντων, και αυτά που θα μας δείξει κάποια skin. Για παράδειγμα αυτό. Εγώ αυτό διάλεξα. Το οποίο πρέπει να γράψετε, να μπείτε στο Minecraft μέχρι 1.7.5, να γράψετε το όνομα που λέει το skin, να το έχετε έτσι, να το πατήσετε, να γράψετε το όνομα του skin και μετά πατάτε απλά play, μπαίνετε. Μπορεί να σας βγάλει το Steve, αλλά μετά θα σας το κάνει το skin. Αλλά πολύ σπάνια θα γίνει αυτό. Εγώ πάντως αυτό το skin διάλεξα και το έβαλα. Αχ, κολλάει πολύ. Τέλος πάντων. Να ορίστε. Γεια! Και έτσι μπορούμε να βάλουμε ένα skin χωρίς να κάνουμε σχεδόν τίποτα.